when you want to get off the darkest ground. Επ, τι κάνετε ρε παιδιά, πώς είστε? Καιρό έχουμε να τα πούμε, πού χάθηκατε? Βασικά εντάξει, είχα και εγώ καιρό να κάνω βίντεο. Αλλά και εσύ γιατί δεν γράφω τσα comment, τόσο καιρό παίρνουμε ένα comment. Να είστε ενεργοί στα παλιά βίντεο, δεν με νοιάζει, εγώ πρέπει να κάνω τα βίντεο. Εσείς θέτε, εσείς! Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Θα κάνουμε ένα unboxing! Ναι, και επιτέλους ήρθε Razer Ipsio Capture Card, επιτέλους. Και ήρθα να πάρω μια Capture Card, επιτέλους πήρα μία. Τη βρήκα βασικά σε προσφορά. Τώρα θα πω πως έκανε, δεν θα πω από πού, διαφήμιση δεν κάνουμε. Λοιπόν, πάμε απευθείας στο unboxing. Όπως βλέπετε εδώ, έχει ένα πραγματάκι του τραβάς απευθείας και δεν χρειάζεται ούτε μαχαίρι ούτε τίποτα. Λοιπόν, ανοίγουμε. Έλα. Ευχαριστήρια Razer. Κλασικά έχω 10 τέτοια. Και ναι ρε φίλε. Λοιπόν, όπως έλεγα, εδώ έχουμε την Capture Card. Φοβερό, αν φαίνεται, έχει και το σήμα της Razer. Μια χαρά, λοιπόν, οδηγίες. Λοιπόν, καλωδιάκια, έχει HDMI, ωραία. USB 3 και από τα καινούργια USB. Όπως βλέπετε, USB 3. Βασικά 3.0. Μισό να δείξω. Δεν είναι από τα παλιά τα κλασικά USB. Αυτό εδώ, τι είναι τώρα αυτό? Αν θυμάστε, κάτι τέτοιο έχει στις παλιές κονσόλες, PS2, Wii. Οπότε το συνδέεις και με παλιές κονσόλες. Δηλαδή με αυτό εδώ το πραγματάκι μπορείς να βγάζεις βίντεο και από PS3, 4, Wii, Wii U, ό,τι θες ρε, μέχρι και PlayStation 2 μπορώ να βγάλω βίντεο πλέον. Εδώ τα κλασικά. Εδώ τα πραγματάκια, όπως λέγονται, μισό-μισό. Component AV, τα AV κλασικά, audio cable. Ναι, ας πούμε ξέρω PS2 που παλιές είναι όταν με αυτά. Δεν ξέρω να μιλάω και ελληνικά. Αυτά έχει, εντάξει. Δεν είναι λίγα να πω την αλήθεια. Είναι καλά πραγματάκια. Εντάξει, εδώ να πω ότι, όπως βλέπετε, έχει δύο θύρες HDMI, USB. Βασικά τι κάνεις? Συνδέεις με HDMI το PlayStation με την Capture Card, την οθόνη αν δεν κάνω λάθος πάλι με την Capture Card, και τέλος τον υπολογιστή με το USB. Να η θύρα που σας έδειξα πριν περίεργη, δώσω μισό λεπτό, αυτή εδώ. Οπότε αυτό το βάζω στον υπολογιστή, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Αλλά θέλει έτσι να τα συνδέσεις και τα τρία μαζί, αλλιώς δεν μπορείς να βγάλεις βίντεο. Τέλος, δεν μπορείς να βγάλεις βίντεο. Να το καταλάβετε. Τι άλλο έχω να πω? Λοιπόν, βίντεο θα έρθουν με την Capture Card, αυτό είναι σίγουρο. Livestream, μόνο ένα πράγμα να πω. Δεν έχω κατάλληλα συνδέσει τον εξοπλισμό. Δηλαδή δώσω μισό λεπτό να σας δείξω. Εδώ είναι ο υπολογιστής μου, ωραία. Εκεί είναι το PlayStation. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να συνδέσω το PlayStation με την οθόνη και γενικότερα με την Capture Card προς το παρόν. Όμως σύντομα θα τα φτιάξω, οπότε Capture Card, παιχνίδια, υπολογιστή προς το παρόν θα παίζουμε. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, είχα καιρό να κάνω, μου βγήκε λίγο μικρό. Δεν πειράζει, δεν είχε κάτι ιδιαίτερο να δείξω, γιατί δεν είμαι και ο καλύτερος να μιλήσω υπέρ της τεχνολογίας και γενικότερα στο θέμα αυτό. Τι παρουσιάζω εδώ? Δεν ξέρω, γράψα μου οτιδήποτε θέτε κάτω στα comments. Ένα like στο βίντεο άμα σας άρεσε. Κάντε το ένα share, κάντε subscribe. Και να θυμάστε,
σύντομα έρχονται και live stream. Ίσως και εβδομάδια, ίσως. Αλλά βίντεο, αυτά από μένα. Για χαρά!